Πες μου ξανά, γιατί το θέλουμε το ρομπότ? Γιατί? Επειδή θα κάνει όλες τις δουλειές μας. Σ' αρέσει να καθαρίζεις το σπίτι? Όχι. Λοιπόν, θα κάνει όλες τις δουλειές του σπιτιού αντί για μας. Θα πλένει τα πιάτα, θα ξεσκονίζει, θα σφουγγαρίζει, θα βάζει πλυντήριο. Η σιδερένια Νταντά. Πιστεύεις ότι ο Πιν θα έχει ήδη φτιάξει ένα ρομπότ? Φυσικά και θα έχει φτιάξει, γιατί είναι τρομερή ιδέα. Θα έφτιαχνα ένα μόνος μου, αλλά όπως ξέρεις δεν έχω ιδέα πώς γίνεται. Είμαι ο εγκέφαλος. Πιν! Λες να κοιμάται. Πιν, ώρα να σηκωθείς. Δεν είναι εδώ. Πού μπορεί να πήγε? Ξέρεις τι είναι πραγματικά παράξενο? Όταν έρχομαι απρόσκλητος δεν είναι ποτέ εδώ. Πού λες να πηγαίνει όταν δεν είναι μαζί μας? Βλέπεις αυτό εκεί στον τοίχο? Κάτι δεν μου φαίνεται σωστό. Νομίζω ότι πρέπει να... Κρας? Κρας? Λοιπόν, ο Πιν δεν είναι εδώ. Τι μπορεί να είναι αυτό? Είναι ξεκάθαρο. Πώς είναι δυνατόν να είναι ξεκάθαρο σε σένα? Είναι κάτι περίεργα σχήματα πάνω στο χώμα. Απήγαγαν τον Πιν! Τον απήγαγαν αριανοί! Το είδες αυτό? Είναι οι αριανοί! Εντάξει, Αριανέ, έλα εδώ να σου δείξω. Είμαι έτοιμος για δράση. Κρας, εγώ είμαι. Ποιος άλλος θα μπορούσε να είναι? Πιν, νόμιζα ότι ήσουν αριανός, σαν αυτόν που τριγυρνάει στην αυλή σου τώρα που μιλάμε. Όχι, δεν είναι αριανός. Είναι μια μηχανή Νταντά που έφτιαξα για εσάς. Ξέρεις, κάποιον να σας φροντίζει. Αλλά φαίνεται ότι φροντίζει τους άλλους με επιθετικό τρόπο. Παρ' όλα αυτά μπορείς να την πάρεις. Όχι, άσε με ήσυχο. Όχι, όχι. Ο Τσίκο είναι. Όχι, άσε με ήσυχο. Τσίκο! Όχι. Άσε με να φύγω, σταμάτα. Δεν θέλω άλλο, δεν μιλάω. Όχι, όχι. Πρέπει να το σώσουμε. Αποκλείεται να αντέξει άλλο. Σου είπα ότι δεν είμαι μωρό. Δεν χρειάζομαι πάνα. Hey, σιδερένια babysitter, είμαι μωρό. Θέλεις να με φροντίσεις? Κουκουκουκαγκαγκα. Είμαι ένα μικρό μωρό. Όχι, μη φτού. Ευχαριστώ, παιδιά. Το σχέδιό μας λειτουργεί άψογα.
Ήρθε το τέλος μας. Τελείωσαν οι μπαταρίες, ήρθε το δικό της τέλος. Βγήκε εκτός λειτουργίας. Κράτα την έτσι. Ακόμη δεν μ' αρέσουν οι δουλειές του σπιτιού, αλλά ούτε και τα ρομπότ μ' αρέσουν. Ξέρεις, σκέφτομαι ότι ίσως να μην χρειαζόμαστε ρομπότ. Δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα μόνοι μας. Φυσικά και μπορούμε. Μπορεί να μην μας αρέσει το μαγείραμα ή το καθάρισμα, όμως τα ρομπότ χρειάζονται περισσότερη δουλειά. Πρέπει να αλλάξεις τα λάδια τους, τις μπαταρίες τους και αν τους τρίψει... Ποιος ξέρει τι θα συμβεί τότε. Πολύ σωστά, φίλοι μου. Και όπως λένε, τέλος καλό, όλα καλά.